Έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άστρα απόψε, τον άνθρωπο ο οποίος χειρίστηκε σε μια πολύ πολύ δύσκολη στιγμή της χώρας, στις εποχές του μνημονίου, τα οικονομικά. Είναι από την πλευρά της Νέας Αριστεράς ο πρώην υπουργός, ο κύριος Τσακαλώτος, μαζί μας. Κύριε Υπουργέ, καλησπέρα, τι κάνετε? Καλησπέρα. Βέβαια. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Βασικό ερώτημα είναι πώς πάει το νέο κόμμα, τι γίνεται με την αριστερά οργανωτικά, πού βρίσκεστε αυτή Κοιτάξτε, την ώρα? Είναι λίγες εβδομάδες που άρχισε αυτό το νέο εγχείρημα. Κάνουμε τις πρώτες μας εκδηλώσεις όλη την Ελλάδα, γι' αυτό είμαι και εγώ στο το Βόλο. Ελπίζουμε μέχρι τη συνδιάσκεψή μας που θα συγκροτηθούμε κατά κάποιο τρόπο τελευταία εβδομάδα του Φλεβάρη, πρώτη εβδομάδα του Μάρτη, να έχουμε κάνει σε όλη την Ελλάδα 80-90 εκδηλώσεις. Έχω κάνει ήδη αρκετές. Ο κόσμος θέλει να μιλήσει, θέλει να συζητήσει. Νομίζω υπάρχει μια αίσθηση έλλειψης πολιτικής συζήτησης, ιδεολογικής συζήτησης. Πού βρισκόμαστε, τι μπορούμε να κάνουμε, τι είναι η συμβολή της αριστεράς στη νέα εποχή. Νομίζω ότι έχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Πολλοί κόσμος δεν μας ξέρει ακόμα. Οπότε νομίζω ότι με βήματα σταθερά σιγά σιγά θα μας μάθει ο κόσμος, θα δει ποια είναι η διαφορετικότητά μας, τι φέρουμε εμείς στο τραπέζι. Οπότε το βλέπω το μέλλον και αισιόδοξα και με μεγάλο ενδιαφέρον. Ωραία. Προσδιορίστε λίγο το χώρο σας. Μαρξιστική αριστερά δεν είστε. Κόμμα που έχει ταξικό προσδιορισμό δεν είστε. Είναι από την άλλη μεριά το κουκουέ, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Ούτε και κέντρο είστε. Δώστε μας λίγο, ούτε αναθεωρητική, είναι αναθεωρητική αριστερά ή νέα αριστερά. Η παλιά αναθεωρητική αριστερά του Λεωνίδα Κύρκου. Δώστε μας λίγο. Αναναιτική εννοείται. Ναι. Όχι αναθεωρητική. Αναναιτική είναι απαξιωτικό που έλεγε το ΚΚΕ. Ανανεωτική. Ανανεωτική η αριστερά. Αναθεωρητές ήταν, αλλά τέλος πάντων. Ας μην σταθούμε στην ορολογία. Καταλαβαίνω από πού έρχεστε. Τη δεκαετία του. Πολύ καλά καταλάβατε. Πείτε μου λοιπόν, πού προσδιορίζετε έτσι πολιτικά το στίγμα? Νομίζω είμαστε μια αριστερά που έρχεται από παλιά και από πολλά ρεύματα. Μερικά τα έχετε πει, είναι ανανεωτική αριστερά. Είναι ένα κομμάτι που μεγάλωσε στο αντιπαγκοσμιοποιητικό κίνημα για την υποστήριξη των κοινών αγαθών, για να φέρει νέα πράγματα στην πολιτική. Και είναι μια αριστερά που έχει πάρει πολύ σοβαρά και τα θέματα της δημοκρατίας που τόσο έχουν οπισθηχωρήσει με αυτή την κυβέρνηση που έχουμε μπροστά. Είναι πολύ σοβαρό αυτό το ζήτημα. Είναι μια αριστερά που βάζει πάνω πολύ ψηλά το θέμα της πράσινης μετάβασης. Είναι μια αριστερά που καταλαβαίνει ότι η Θεσσαλία χωρίς ένα αναπτυξιακό κράτος με έντονο περιφερειακό στοιχείο δεν θα ανακάμψει. Ότι χρειάζεται δηλαδή να αλλάξουμε τελείως το παράδειγμα των τελευταίων 30 χρόνων που όλα θα το έλυνε η ελεύθερη αγορά, οι ιδιωτικές επενδύσεις. Εδώ χρειάζεται η Θεσσαλία και είναι από τα πράγματα που βάζουμε πολύ έντονα εμείς, ένα αναπτυξιακό κράτος που τα σχεδιάζει σχεδόν όλα από την αρχή. Σχεδιάζει δηλαδή τον αγροτικό τομέα που δεν θα μπορεί να ζήσει για τα επόμενα 20 χρόνια μόνο με το σιτάρι και το καλαμπόκι, τι υποδομές καταστραφήκανε που χρειάζονται να ξαναγίνουν, ποιες υποδομές δεν ήταν κατάλληλες και χρειάζονται καινούργιες υποδομές, ποιες διεργασίες, δραστηριότητες μεταποίησης πρέπει να γίνουν. Όλα αυτά χρειάζεται ένα αναπτυξιακό κράτος, ένα αναπτυξιακό κράτος που παρακολουθεί τι γίνεται. Είσαστε ένας αγροτικός νομός. Γίνονται πολύ μεγάλες αλλαγές από το ΚΑΠ και για τα οικολογικούς λόγους και για τον κλήρο και να υπάρχει μια σύνθεση των δικαιωμάτων και δεν έχει ενημερώσει η κυβέρνηση. Δεν έχει ενημερώσει, δεν έχει δηλαδή, λέγεται επιτελικό κράτος και δεν έχει ενημερώσει τους αγρότες ποιες είναι αυτές τις αλλαγές, τι πρέπει να ενημερωθούν για αυτές τις αλλαγές, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε το αγροτικό τομέα να μπορεί να κάνει μια αναπροσαρμογή σε αυτό που χρειάζεται. Είναι πολλά πράγματα που νομίζω ότι λέει η νέα αριστερά που ο κόσμος θα τα βρει πολύ ενδιαφέρον στους επόμενους μήνες.
Ωραία όλα αυτά και θα έλεγε κανείς έτσι και ο λίγον εξτρέμ, επαναστατικά, αλλά... Μα ζούμε όμως σε εξτρέμ περιόδους, δεν ζούμε κύριε... Μπορείτε δεν, όμως δεν είναι εξτρέμ, να ότι έχετε... είμαστε μετά από μια χρηματοπιστωτική κρίση, μετά από μια κρίση πανδημίας, μια κρίση ενέργειας, μια κρίση του κλίματος. Δεν ζούμε σε τέτοιες περιόδους. Είναι δυνατόν να πιστεύετε ότι πηγαίνοντας όπως πηγαίνουμε, χωρίς ριζικές αλλαγές, θα έρθουν καλύτερες μέρες? Δεν είμαστε σε κανονικές μέρες. Κύριε Τσακαλώτο, πόσο επαναστάτης μπορεί να είστε ή να πείσετε ότι είστε όταν ήσασταν ομοτράπεζος του Τόμψεν, του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, του συγχωρεμένου του Υπουργού Οικονομικών της Γερμανίας? Συνεργαστήκατε με το σύστημα. Ο αριστερός, ο οποίος συνεργάστηκε με το σύστημα. Τώρα, πώς μπορεί να πείσετε ότι είστε επαναστάτης? Ξέρετε τι εννοείτε συνεργασία. Εμείς είμαστε η μόνη κυβέρνηση που βγάλαμε τη χώρα από το μνημόνιο και συγκρουστήκαμε σε όλα τα μεγάλα ζητήματα. Συγκρουστήκαμε και επειδή συγκρουστήκαμε, είμαστε από τις λίγες περιπτώσεις παγκοσμίως. Εγώ ήμουνα για κάποια χρόνια στο Ινστιτούτο Αναπτυξιακών Σπουδών στο Σάσεξ, που είχαμε μεγάλες εμπειρίες και συζητήσεις για προγράμματα του Δουνουτού στην Λατινική Αμερική, στην Αφρική. Καμία κυβέρνηση που δεν ξέρω εγώ βγήκε από ένα τέτοιο μνημόνιο και είχε μειωθεί η ανισότητα, είχε μειωθεί η παιδική φτώχεια, η φτώχεια. Είχαμε βάλει περισσότερα χρήματα στην υγεία. Αυτά δεν γίνονται αν δεν έχεις μια αριστερή κυβέρνηση. Άρα έδειξε στον κόσμο, με όλες τις αδυναμίες και τα προβλήματα και τους συμβασμούς που προφανώς αναφέρεστε, ότι μπορεί η αριστερά στην κυβέρνηση, ακόμα και στις πιο δύσκολες συνθήκες, το είπατε και στην εισαγωγή σας, ότι ήμουν υπουργός οικονομικών σε πολύ δύσκολο καιρό, μπορείς να κάνεις πράγματα. Θα μπορούσαμε να κάνουμε περισσότερο? Αυτό είναι τα πράγματα που πρέπει να συζητήσει η αριστερά. Πρέπει να αφήσουμε μερικά πράγματα που κάναμε στο μνημόνιο, γιατί είμαστε σε μια νέα εποχή. Πρέπει να το συζητήσει η νέα αριστερά. Αλλά αρχίζουμε από την άποψη ότι η αριστερά μπορεί να συμβάλλει και να συγκρουστεί. Δεν θεωρώ ότι ήμουνα στο ίδιο τραπέζι με τον κύριο Τόμψεν. Ήμουν απέναντι από τον κύριο Τόμψεν. Καθόταν απέναντι μου στο τραπέζι. Και ήταν ο πιο σκληρός από όλους. Ακόμα πιο σκληρός από το Σόιμπλε. Είχε και παραλυπόμενα από την προηγούμενη κυβέρνηση. Είχε μια εντελώς αντιελληνική προσέγγιση, δηλαδή η αίσθησή του ήταν ότι είμαστε τεμπέληδες και δεν θέλουμε να αλλάξουμε τίποτα, και ήταν νομίζω δυστύχημα και για το Δουνουτού και για τη φήμη του Δουνουτού, αλλά και για την Ελλάδα, ότι υπήρχε αυτός ο άνθρωπος επικεφαλής το κομμάτι του Δουνουτού που ασχολιόταν με την Ελλάδα. Δεν νομίζετε ότι σας χρησιμοποίησε η ιστορία ως προθήμους? Με ποια έννοια το λέω? Η αριστερά δεν είχε κυβερνήσει ποτέ. Ποτέ δεν είχε. Από τον πόλεμο, όχι από τη μεταπολίτευση, από τον πόλεμο δεν είχε κυβερνήσει ποτέ. Και ξαφνικά βρέθηκε μια κυβερνός αριστερά, αλλά χρησιμοποιήθηκε, πέρασε το μνημόνιο και μετά βρέθηκε πάλι στο καλάθι των αχρήστων. Γιατί η κυβερνός αριστερά δεν υπάρχει πλέον, δεν υφίσταται. Και εσείς και ο ΣΥΡΙΖΑ είστε κόμματα πλέον πίεσης. Εντάξει, θα το δούμε μετά. Κυβερνητικά κόμματα δεν είστε σε καμία περίπτωση. Δεν νομίζετε ότι σας χρησιμοποίησαν στην ιστορία και σας πέταξαν στο καλάθι των αχρήστων? Κοιτάξτε, αφού κάνετε αναφορά συνεχώς στην αριστερά, ο Μάρξ έλεγε ότι οι άνθρωποι κάνουν την ιστορία τους, αλλά όχι κάτω από τις συνθήκες που επιλέγουν. Δεν επιλέγεις τις συνθήκες που έρχεσαι στην εξουσία, που είσαι στην αντιπολίτευση. Ο Μάρξ δεν θα καθόταν να συζητάει με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Εγώ ξέρω ότι μια αριστερή κυβέρνηση δεν μπορούσε να την κάνει, να το πούμε λαϊκά. Είχε την ευθύνη, αφού την είχε ψηφίσει ο κόσμος, να κάνει ό,τι μπορούσε, να βγάλει τη χώρα από την κρίση που είχε μπει με ευθύνη των δύο μεγάλων κομμάτων πριν από την κρίση. Την έβγαλε και όπως σας είπε, την έβγαλε με αποτελέσματα κοινωνικά που μειώσανε και την ανισότητα και τη φτώχεια. Και ο κόσμος που ήταν ανασφάλιστος μπήκε ασφαλισμένος στο σύστημα υγείας. Αυτά δεν είναι μικρά πράγματα. Τώρα μου λέτε ότι ο κόσμος δεν το δέχεται αυτό. Ξεχνάει ο κόσμος ότι όχι οι περιθωριοποιημένοι, αλλά άνθρωποι των μεσαίων τάξεων το 13 και το 14 και το 15 τρώγανε από τους κάδους.
νομίζω ότι πρέπει να ξανασκεφτεί ο κόσμος πού ήταν το 13 και το 14 και το 15 και πού ήταν το 19. Πόσο μάλλον που δείξαμε ότι εμείς δεν είμαστε σαν τους άλλους. Η ελληνική οικονομία έχει χροκοπήσει 3-4 φορές μετά από το τέλος του 19ου αιώνα. Καμία άλλη προηγούμενη κυβέρνηση δεν είχε σκεφτεί ότι πρέπει να αφήσει μια καβάντζα για την επόμενη κυβέρνηση, όποια και να είναι αυτό. Το μαξιλάρι. Εσείς το λέτε αυτό σαν μειονέκτημα, ότι μας χρησιμοποίησε η ιστορία. Μα οι σύντροφοί σας είπαν ότι γι' αυτό χάσατε δύο εκλογές, το 19 και το 23. Ναι, γιατί ένα κομμάτι του αντισύριζα ρέματος είχε μπει μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Ενώ ο Αλέξης Τσίπρας πάντα το υποστήριζε το μαξιλάρι, υπήρχαν άνθρωποι του ΣΥΡΙΖΑ που λέγανε για το μαξιλάρι. Δεν το αναθεωρείτε, δεν μπαίνετε σε μια λογική «μας τύχησε αυτό το πράγμα». Λέτε «ορθώς έγινε». Κοιτάξτε, αν το μαξιλάρι... Από εμάς τα πήρατε, μας είχατε σκίσει τους φόρους τότε. Όχι, δεν είναι από όλους μας. Εγώ πριν από ένα χρόνο παρουσίασα εδώ ένα συλλογικό τόμο που είχα εγώ την επιμέλεια, που λέγεται το βιβλίο «Με την πλάτη στο τοίχο», που έχει κεφάλαια για όλα αυτά τα ζητήματα που βάζετε και θα δείτε ότι η πραγματικότητα είναι πολύ διαφορετική και για το μαξιλάρι και για το επίπεδο των φόρων. Προφανώς αυξήσαμε τους φόρους. Αλλά όταν ήρθαμε εμείς το 2015, είχε ολοκληρώσει η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ τη δημοσιονομική αναπροσαρμογή. Είχαν δεσμευτεί για πλεονάσματα το 5% και είχαν φτάσει στο 0%. Πώς θα φτάνανε αυτοί αν είχαν κερδίσει τις εκλογές το 2015 στο 5% πλεονάσμα? Από πού θα ερχόταν αυτό? Δεν θα αυξάνανε τους φόρους? Θα τους αυξάνανε τους φόρους. Άρα και τα προβλήματα που κάναμε ήταν κατά κάποιο τρόπο αυτό που κληρονομήσαμε τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Δεν τα κάναμε όλα τέλεια. Και μερικούς από τους φόρους που βάλαμε, άμα είχαμε περισσότερο καιρό, θα έπρεπε να το σκεφτούμε. Να σας κάνω μια αυτοκριτική. Την προκαταβολή φόρο στήχησε σε πάρα πολύ κόσμο. Και παρόλο που αυτή την προκαταβολή μετά το επόμενο χρόνο θα μπορούσε να την πάρεις πίσω, όταν δεν έχεις ρευστότητα, αυτό ζημίωσε πολλές μικρές επιχειρήσεις και ελεύθερους επαγγελματίες. Κάναμε και λάθη. Αλλά πάντα είχαμε την αίσθηση ότι δουλεύουμε και όταν διαπραγματευόμασταν, είχαμε στο μπροστινό κομμάτι του κεφάλι μας για ποιους διαπραγματευόμασταν. Γι' αυτό μειώθηκε και 10% η ανεργία και γι' αυτό μειωθήκαν οι ανισότητες και η φτώχεια. Η νέα ηγεσία του ΣΥΡΙΖΑ, ο κ. Κασελάκης, δεν ήταν διατεθειμένος να υπερασπιστεί αυτή την τακτική τότε και σίγουρα το μαξιλάρι. Αυτό εξαρτάται ποια μέρα τον ρωτήσετε. Από ό,τι έχω καταλάβει, μια μέρα είχε πει εμείς αφήσαμε 37 δις και εσείς χρεοκοπήσατε τη χώρα. Την άλλη μέρα είπε ότι ο Τσακαλώτος μας κόστισε με το 37 δις. Νομίζω τι λέει εξαρτάται από την ημέρα. Πώς την πατήσατε έτσι όμως και πήρε το τιμόνι του ΣΥΡΙΖΑ, της κυβερνώσας αριστεράς, ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν τόσο έξω από τα πράγματα? Κοιτάξτε, ο κύριος Κασελάκης μερικά πράγματα που λέει είναι αλήθεια. Ένα από τα πράγματα που λέει ότι είναι αλήθεια είναι ότι αν είχαμε ένα στιβαρό κόμμα, δεν θα έβγαινα εγώ αρχηγός. Άρα υπήρχε κάποιο πρόβλημα πριν από μένα. Σε αυτό συμφωνώ. Γίνανε πολλά λάθη το 19-23. Για να το συνδέσουμε με την προηγούμενη ερώτησή σας, αν όλα τα προβλήματα ήταν το μνημονίου και της κυβέρνησης 15-19, τότε δεν θα παίρναμε 32% το 19 και 18 το 23, θα παίρναμε 18 το 19 και 32 το 23, έτσι δεν είναι? Άρα αφού πήραμε 32%, δηλαδή χάσαμε 2-3 μονάδες. Ήσασταν κυβέρνηση τότε, είχατε ρίξει και λεφτά μια εβδομάδα πριν τις εκλογές. Έπαιρνε λεφτά ο κόσμος. Εσείς μας λέτε ότι δεν δώσαμε τίποτα. Τώρα το γυρίσατε και ότι δίναμε λεφτά. Αποφασίστε τι κάναμε. Εγώ λέω στην ερώτηση σας για τον κύριο Κασελάκη. Για τον κύριο Κασελάκη λέω. Το 19. Ορίστε. Δεν είχε ξαναγίνει αυτό το 19. Μια εβδομάδα πριν τις εκλογές η αριστερά έδινε χρήμα. Πόσο χρήμα έδωσε? Δώσατε κάτι επιδόματα, κάτι πουναμάδες, χριστουγεννιάτικους? Δεν κερδίζονται οι εκλογές, ούτε κερδίζεις το ποσοστό σου λεφτά πριν. Ο κόσμος δεν είναι τόσο αγαθός που ούτε και ο Ράλης
το 81 του βοήθησε αυτό, ούτε ο ναι. Σαμαράς, ούτε ο Καραμαλής το 9, ούτε ο Σαμαράς το 14. Δεν δουλεύουν αυτά τα πράγματα και είχαμε πλήρη επίγνωση ότι αυτό δεν δουλεύει και δεν είναι και σωστό να δουλεύσει εδώ που το λέμε. Άρα, λέω για την ερώτησή σας, κάτι δεν πήγε καλά στην αντιπολίτευση του 19-23, γιατί εμείς χάσαμε στην αντιπολίτευση το μεγάλο ποσοστό που έφτασαμε στο 17,8. Και νομίζω ότι υπήρχαν πολλά προβλήματα, αυτά θα τα συζητήσει η Νέα Αριστερά, τι πήγε λάθος σε αυτή την περίοδο. Αλλά ένα θέλω να σας πω όμως, εμείς θα κάνουμε και την αυτοκριτική μας, θα κάνουμε και τις αναλύσεις μας, αλλά δεν θα είμαστε ούτε όπως το κόμμα του κύριου Λαφαζάνη, ούτε όπως το κόμμα του κύριου Βαρουφάκη που ήθελε να χτίσει το μέλλον με εμφύλιο με το παλιό. Ό,τι έγινε, έγινε. Θα κάνουμε την κριτική μας για να βελτιωθούμε, αλλά εμείς δεν θα χτίσουμε το καινούριο με ένα εμφύλιο πόλεμο με το παλιό. Εμείς κοιτάμε μπροστά τι θα φέρουμε στη συζήτηση, τι πράγματα, πώς θα κάνουμε αντιπολίτευση στη Νέα Δημοκρατία, ποια νέα ζητήματα θα φέρουμε στην ελληνική κοινωνία προς συζήτηση και προς μια αρχή για να αλλάξει αυτός ο τόπος. Πάντως η κυβέρνηση αυτή την ώρα παίζει μόνη της. Κυριολεκτικά παίζει μόνη της. Η αντιπολίτευση δεν είναι ισχυρή. Και από εσάς ίσως περιμέναμε και μεγαλύτερη φωνή, παράδειγμα ας πούμε, για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και το νόμο για την ίδρυση των παρατημάτων των πανεπιστημίων. Περιμέναμε περισσότερη φωνή από την Νέα Αριστερά. Νομίζω θα... Εκτός αν συμφωνείτε. Προφανώς δεν συμφωνούμε και θα δείτε τη δυναμική. Γιατί σπουδαγμένοι όλοι σε ιδιωτικά πανεπιστήμια είναι, γι' αυτό λέω. Ποιος είναι, εγώ δεν είμαι σπουδασμένος, εγώ πήγα σε ποιο αναφέρεστε, το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης είναι ιδιωτικό πανεπιστήμιο, με την έννοια που λέει η κυβέρνηση, αστειεύεστε. Αναφέρομαι σε πάρα πολλούς. Εγώ να σας πω τα 8 ιδιωτικά πανεπιστήμια στη Βρετανία. Είμαι σίγουρος ότι δεν ξέρετε κανένα από αυτά και είμαι σίγουρος αυτοί που μας ακούνε δεν ξέρουν κανένα από αυτά. Ξέρετε κάποιον που έχει σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο του Buckinghamshire για παράδειγμα? Αυτό είναι ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Ξέρετε κάποιον? Πείτε μου ειλικρινά, δεν ξέρετε. Γιατί είναι εντελώς άγνωστα στον κόσμο, δεν παίζουν κανένα ρόλο. Το Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης δεν είναι ιδιωτικό με καμία έννοια που το λέει η κυβέρνηση. Και άρα ότι εγώ πήγα σε ένα πανεπιστήμιο του εξωτερικού που γεννήθηκα στην Ολλανδία και 5 χρονών πήγα στην Αγγλία και ήρθα στην Ελλάδα το 1933, εξηγείται. Ο λόγος που ήμουν σε πανεπιστήμιο του εξωτερικού και ο λόγος που ήμουν σε δημόσιο πανεπιστήμιο. Και το δημόσιο πανεπιστήμιο, όπως το πανεπιστήμιο που πήγα εγώ, είναι μια κοινότητα. Είναι μια κοινότητα που είναι προστατευμένο από την αγορά και τις αξίες της αγοράς. Είναι μια κοινότητα φοιτητών, καθηγητών που συζητάνε και για τα προγράμματα σπουδών και για την έρευνα και δεν βλέπω κανένα λόγο να μην υπάρχει αυτός ο φραγμός. Γιατί κάποιος πλούσιος επαγγελματίας πρέπει να επηρεάσει είτε τις σπουδές, ποια είναι τα μαθήματα, ποια νέα μαθήματα θα μπουν, ποια είναι η έρευνα, ποια έρευνα θα μπει. Πρέπει να πείσουμε τον κόσμο ότι ακόμα και άνθρωποι που πιστεύουν περισσότερο στην αγορά από ό,τι πιστεύω εγώ, στον ιδιωτικό τομέα, στη βιομηχανία, στη μεταποίηση, θα πρέπει να τους πείσουμε ότι τουλάχιστον κάποιες περιοχές της κοινωνικής μας ζωής πρέπει να είναι προστατευμένα από το χρήμα. Το χρήμα δεν έχει ρόλο στην εκπαίδευση. Κατά την άποψή μου δεν θα έπρεπε ούτε και στην υγεία. Είδαμε τι έγινε στην πανδημία, που για χρόνια μας λέγανε ότι δεν πειράζει, ας γίνουν πιο αδύνατα τα δημόσια συστήματα υγείας, δεν χρειάζεται. Και είδαμε ότι στην πανδημία όλος ο κόσμος κατάλαβε τη σημασία του δημοσίου συστήματος υγείας. Πρέπει τώρα να καταλάβει τη σημασία των δημοσίων πανεπιστημίων και πώς τα δημόσια πανεπιστήμια πρέπει να τα στηρίξουμε. Το πρόβλημα των δημόσιων πανεπιστήμιων στην Ελλάδα με σχέση με το Οξφόρδη, το Κέιμπριτζ, τη Σορβόνη, το MIT, είναι ότι αν δείτε πόσους καθηγητές έχουν αναφοιτητές, αν δείτε πόσο χρηματοδότηση έχουν με σχέση με αυτά τα άλλα τα ξένα πανεπιστήμια, είναι θαύμα τους φοιτητές που βγάζουν και την έρευνα που βγάζουν. Δεν αν το συγκρίνουμε... καταλήψεις. Δεν έχουν γκράφιτι. Δεν πηγαίνει ο καθένας να κάνει γενική συνέλευση ό,τι ώρα γουστάρει και να δέρνει καμιά φορά και τον καθηγητή, γιατί τα είδαμε και αυτά να συμβαίνουν σε ελληνικά πανεπιστήμια. Έτσι δεν είναι? Δεν υπάρχει δικαίωμα που ξέρω εγώ για τη διαδήλωση
όχι στο πανεπιστήμιο, παντού, για το, και τα δικαιώματα, πάντα μπορούν να έχει, υπάρχουν διαστρεβλώσεις. Αν είσαι πραγματικά φιλελεύθερος, που εγώ δεν είμαι φιλελεύθερος με την έννοια που κεντρώος, δεν μπορείς κάθε φορά που ένα δικαίωμα το βλέπεις κάποιοι να το παραπατάνε, κάποιοι να το διαστρεβλώνουν, να πεις «δεν θέλω αυτό το δικαίωμα». Δεν δουλεύει έτσι το δικαίωμα. Δεν είναι φιλελεύθερη προσέγγιση αυτή. Η φιλελεύθερη προσέγγιση θα ήταν να συζητάς με τον κόσμο και να η πανεπιστημιακή κοινότητα να λύνει αυτά τα προβλήματα. Αλλά όταν τα πανεπιστήμια τους έχουν αφήσει εδώ και χρόνια στο έλεος του Θεού, είναι δύσκολο αυτή η συζήτηση να γίνει. Δεν θεωρείτε δηλαδή ότι ένα ξένο πανεπιστήμιο μπορεί να έχει ένα υποκατάστημα στην Αθήνα, στο Βόλο, στην Θεσσαλονίκη? Μα ήδη υπάρχουν αυτά, έχουν υποκαταστήματα σε αυτό. Εγώ θεωρώ ότι η κυβέρνηση το πρώτο που έχει να κάνει, αν ήταν έντιμη και αν ένοιαζε το επίπεδο φοιτητών, είναι να δει γιατί είναι τόσο υποχρηματοδότηση των ελληνικών πανεπιστήμιων. Δεν είναι όμως αυτός ο σκοπός της. Δεν είναι, έκανε μια συζήτηση γι' αυτό, πόσο χρήματα χρειάζονται για την έρευνα για να φτάσουμε στο μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πόσα χρήματα χρειάζεται, πόσους καθηγητές για να βρούμε το λόγο καθηγητών, φοιτητών να φτάσει στα ευρωπαϊκά επίπεδα. Δεν την ενδιαφέρει το δημόσιο. Να αντλήσουν χρήματα από ιδιώτες, το θεωρείτε τραγικό τα πανεπιστήμια? Εγώ θεωρώ ότι... Γιατί το κάνουν. Εγώ θεωρώ ότι σε μια σοβαρή κοινωνία πρέπει να υπάρχει κάποιος φραγμός. Μπορεί αισθητικά να με επηρεάζει ένας πάμπλουτος που έχει και ιστοπλοϊκό και μεγάλο σπίτι στην Εκάλη και 4 αυτοκίνητα. Μπορεί να με επηρεάζει αισθητικά. Με επηρεάζει όμως ακόμα περισσότερο πολιτικά όταν μπορεί να επηρεάσει μέσα από εφημερίδες το πολιτικό αποτέλεσμα. Με επηρεάζει ακόμα περισσότερο όταν μπορεί να επηρεάσει την παιδεία. Άρα οι ανισότητες, άρα μας ενδιαφέρει σαν ανισότητες, τι μπορεί ο καθένας να κάνει με τον πλούτο του. Γιατί πρέπει σε μια κοινωνία να επιτρέψουμε τους πλούσιους να έχουν περισσότερο λέγειν στην παιδεία, τι έρευνα θα έχουμε, τι θα διδάσκεται από εσάς και εμάς. Εμένα και εσάς. Δεν το βλέπω. Όλος ο δυτικός κόσμος φοβάμαι ότι έτσι είναι. Με μεγαλύτερη προστασία. Τώρα μιλάμε όμως στο επίπεδο των αξιών. Υπάρχει κάποιο επιχείρημα, δεν λέω από ακραίους νεοφιλελεύθερους, υποτίθεται Νέα Δημοκρατία μέσα στην ηγεμονία που είπατε πριν ότι παίζει μόνη της, νομίζω ήταν η έκφρασή της, είναι, κάνει άνοιγμα στο κέντρο. Γιατί οι κεντρώοι άνθρωποι θεωρούν ότι το χρήμα πρέπει να αποφασίζει τι έρευνα έχουμε και τι διδάσκουμε στους φοιτητές μας? Δεν το καταλαβαίνω. Αυτό το επιχείρημα δεν πρέπει να απαντηθεί κάποια στιγμή? Λογικό. Αναφερθήκατε πριν στα όσα έπαθε η Θεσσαλία και έχει πάθει πάρα πολλά. Βλέπετε να γίνονται δουλειές έτσι από μηδενική βάση, έτσι ώστε τις υποδομές μας να τις ξαναστήσουμε από την αρχή, ή βλέπετε να κάνουν φτιασιδώματα και να, τέλος πάντων, μπαλώνουν ό,τι βλέπει πεθαρά? Ποιο είναι το βασικό μοντέλο στην Ελλάδα? Δεν κάνουμε τίποτα, γίνεται καταστροφή και εκ των υστέρων πληρώνουμε κάποια χρήματα για μπαλώματα που είπατε εσείς. Τι είναι το σωστό μοντέλο? Εκ των προτέρων να ξοδεύουμε λεφτά. Έχουν δίκιο οι επιστήμονες, δεν θα τα σώσουμε όλα. Δηλαδή, μπορούσαμε αν είχαμε εξοδέψει περισσότερα χρήματα πριν και είχαμε μια στρατηγική, μπορεί οι καταστροφές να ήταν στο 40%. Δεν είναι και λίγο να ήταν στο 40% από το 100% που ήταν. Δεν είμαι υπερβολικός ότι μπορεί με χρήματα να τα σώσει όλα. Είναι κάποιες φυσικές καταστροφές, αλλά μπορείς να τις μειώσεις. Άρα λέω να πάμε σε ένα μοντέλο που κοιτάμε από πριν τι είναι τα προβλήματα και σχεδιάζουμε. Αυτό θέλει ένα κράτος. Αυτό θέλει ένα κράτος που δίνει έμφαση και στο περιφερειακό κομμάτι. Η Νέα Δημοκρατία περνάει περιβαλλοντικούς νόμους και εξαιρεί την περιφέρεια. Τώρα είναι υπεύθυνος ο κύριος Χατζηδάκης για το σχέδιο για την Θεσσαλία. Αλήθεια. Δεν είναι ότι είναι ο κύριος Χατζηδάκης. Ούτε εγώ δεν θα το ήθελα τέτοιο έργο. Θα μπορούσα μόνος μου.
Θα έπρεπε να είναι ένας οργανισμός που φέρνει μέσα επιστήμονες, που φέρνει μέσα τα επιμελητήρια, τον ιδιωτικό τομέα, τον κοινωνικό τομέα, τον αλληλέγγυο τομέα, τους βάζει κάτω και σχεδιάζουμε το μέλλον. Το 1933 ο Ρούσβελτ στην Αμερική, μετά από τη μεγάλη ύφεση που ήταν μια καταστροφή, έφτιαξε το Tennessee Valley Authority. Ήταν ένας οργανισμός για την παιδιάδα του Tennessee. Παιδιάδα η Θεσσαλία, παιδιάδα το Tennessee. Και κάναν αυτό. Σχεδιάσαν υποδομές, αγροτικές δραστηριότητες, μη αγροτικές δραστηριότητες. Είχαν ένα σχεδιασμό. Η κυβέρνηση δεν το θέλει αυτό, δεν το θέλει το σχεδιασμό. Δεν θέλει να δει πώς μπορεί να συντονίσει και τον ιδιωτικό τομέα και το δημόσιο τομέα και το κοινωνικό αλληλέγγυο τομέα για να μπορέσει η Θεσσαλία. Και αν γινόταν για τη Θεσσαλία, θα ήταν και ένα πρότυπο για την ερήμωση της χώρας στην Ήπειρο, για την ερήμωση της χώρας ακόμα και στην Πελοπόννησο. Θα έπρεπε να είχαμε ένα σχέδιο πώς αντιμετωπίζουμε και το μέλλον. Εγώ τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, στην παραγωγή της ελιάς, σε όλη την περιοχή της Μαγνησίας, έχετε τεράστιο πρόβλημα. Δεν υπάρχει παραγωγή λόγω της κλιματικής αλλαγής. Ποιος το σχεδιάζει αυτό, ποιος είναι υπεύθυνος γι' αυτό? Κανέναν σχεδιασμό. Σας είπα στην αρχή, έχουμε ένα νέο ΚΑΠ. Δυστυχώς, ό,τι αφορά την ελιά, ενώ υπάρχει προϊόν, δεν υπάρχει καμία οργάνωση να συγκεντρωθεί αυτό το προϊόν, να αντιποποιηθεί, να πουληθεί με ένα επώνυμο. Δεν υπάρχει καμία οργάνωση. Ό,τι να είναι ο καθένας κάνει. Ακριβώς. Αυτό είναι που λείπει σε αυτή τη δεν χώρα. Δεν υπάρχει πολιτεία. Ξέρετε, να εγώ επειδή μεγάλωσα στη Βρετανία, ξέρετε πώς σας απαντάω σε αυτό που λέτε. Συνεταιρισμούς οι οποίοι απέτυχαν με πολύ άσχημο τρόπο. Ναι. Αυτό δεν σημαίνει επειδή απέτυχαν με πολύ άσχημο τρόπο, δεν πρέπει να το ξανασχεδιάσουμε, να ξαναδούμε πώς μπορούν να σταθούν στα πόδια τους. Θα έχει εμπιστοσύνη ο πολίτης. Πρέπει να το ξαναβρει όμως. Να ξαναμπεί μες στη διαδικασία του συνεταιρισμού. Εγώ θα έλεγα. Όλοι πιστεύουμε ότι συνεταιρισμό σημαίνει ρεμούλα. Άρα πρέπει να αρχίσουμε από την αρχή και να το πείσουμε τον κόσμο. Γιατί με το μικρό κλήρο που έχουμε στην Ελλάδα, δεν νομίζω ότι θα είμαστε ποτέ ανταγωνιστικοί χωρίς να ξαναδούμε το θέμα των συνεταιρισμών και τη στήριξη των συνεταιρισμών. Γίνονται πράγματα. Πρέπει να το στηρίξουμε. Πρέπει να βρούμε ένα καινούριο νομοπλαίσιο για αυτά τα ζητήματα. Και να ενημερώνουμε τον κόσμο. Έχει γίνει ένα νέο ΚΑΠ και οι αγρότες δεν ξέρουν τι λέει. Γιατί πόσο πρέπει να μειώσουν τα λιπάσματα, τα φυτοφάρμακα, πώς πρέπει να έχουν ψηφοποίηση για τα μηχανήματά τους, να λένε, να ελέγχουν πόσο λίπασμα χρησιμοποίησαν την προηγούμενη εβδομάδα. Όλα αυτά γίνονται από την Ευρώπη. Και ο ελληνικό κράτος δεν θεωρεί ότι έχει καν την υποχρέωση να ενημερώσει, πόσο μάλλον να βοηθήσει στην αναπροσαρμογή σε αυτό το νέο μέτρο. Γιατί αυτά τα οικολογικά πράγματα που γίνονται είναι σωστά. Και εμείς το θέλουμε και οι καταναλωτές το θέλουμε. Δεν θέλουμε να είναι λιγότερο λιπάσματα και λιγότερα φάρμακα. Θα το σχεδιάσει κανένας αυτό, θα βοηθήσει ο αγρότες για να μπορούν να πάνε στη νέα εποχή? Προς το παρόν οι αγρότες είναι στο δρόμο και ζητάνε για αυτό το λόγο είναι, μειωμένο ηλεκτρικό και επιδότηση. Δεν είναι μόνο αυτό. Έχει το απόλυτο δίκιο. Βασικό αίτημα είναι το κόστος. Και είναι όλοι σίγουροι ότι αν βγει μια κυβέρνηση και πει, εντάξει παιδιά, πάρτε 10 ευρώ παραπάνω σε αυτό το θέμα, θα φύγουν όλοι και θα είναι ευχαριστημένοι. Αυτό γινόταν όλα τα χρόνια. Εγώ νομίζω ότι έχουν αλλάξει καιροί. Έχει αλλάξει και ο καιρός. Κλιματική κρίση. Ο Κατζηδάκης τότε είχε δώσει 500 εκατομμύρια ήταν και μετά μας τα ζητούσαν πίσω. Νομίζω ότι επειδή έχουν αλλάξει καιροί, νομίζω ο κόσμος έχει ανοιχτά αυτιά. Αν θεί μια δύναμη όπως η Νέα Αριστερά και είναι αξιόπιστη, αυτό είναι που έχασε κατά την άποψή μου ο ΣΥΡΙΖΑ 19-23, την αξιοπιστία να λέει αυτό που εννοεί και να νοεί αυτό που λέει, να μπορέσει σε αυτά τα ζητήματα που μόλις έχουμε συζητήσει με αξιόπιστο τρόπο να πείσει τον κόσμο ότι υπάρχουν λύσεις που σημαίνει υποχρεώσεις για την κυβέρνηση αλλά και υποχρεώσεις των ανθρώπων της παραγωγής και της εργασίας να ανταποκριθούν σε αυτό και να πάρουν και πρωτοβουλίες. Θέλετε να ξαναφτιάξετε το ΣΥΡΙΖΑ έτσι όπως ήταν? Αυτός είναι ο στόχος. Μάλλον το αντίθετο είπα. Είπα ότι είχαμε ένα κόμμα που είχε σχεδόν εξαέρωση, ότι δεν λειτουργούσε καλά, δεν συζητούσε πολιτικά, δεν είχε παραγωγή πολιτικής. Και άρα θέλω το αντίθετο. Θέλω ένα νέο κόμμα το οποίο έχει ενεργά μέλη, αυτά συζητάνε πολιτικά, ιδεολογικά και μαζί
παράγουμε πολιτική για τα μεγάλα και τα μικρά προβλήματα του κόσμου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.